Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στο Petro Sociality, Facebook όχι στο στίγμα των ψυχικών παθήσεων και πάμε να δούμε λιγάκι φάρμακα για σωματικές παθήσεις εναντίον φάρμακα για ψυχικές παθήσεις. Πολλοί λένε ότι τα αντικαταθλιπτικά τα παίρνεις επειδή είναι της μόδας. Να σε ρωτήσω κάτι, εσένα το γνωστικό. Φάρμακα για τον πονοκέφαλο παίρνεις? Για τον πυρετό, για μια γρίπη παίρνεις? Οκ. Αυτό το φάρμακο που παίρνεις για τον πονοκέφαλο είναι εγκεκριμένο το ΝΕΟΦ? Είναι. Αλλιώς δεν βγαίνεις στην αγορά, δεν μπορείς να το πάρεις από φαρμακείο. Πιστεύεις ότι το φάρμακο για την κατάθλιψη δεν είναι εγκεκριμένο το ΝΕΟΦ? Πιστεύεις ότι υπάρχει ένα σκοτεινό γραφιάκι στο ΝΕΟΦ που λέει ας δηλητηριάσουμε τους ανθρώπους με κατάθλιψη? Για πες μου. Έχει παρενέργειες, οκ, το δέχομαι. Δες λιγάκι στο φάρμακο που παίρνεις για τον πονοκέφαλο πόσες παρενέργειες μπορεί να έχει. Απλά το κακό είναι στις ψυχικές παθήσεις ότι δεν είναι τόσο ευρέως γνωστό από πού προέρχονται οι ψυχικές παθήσεις. Απλά αν δεις λίγο τα ιατρικά βιβλία, και εννοείται ότι έχω παραπομπές από κάτω, λένε για μια ανισορροπία κάποιων ουσιών στον εγκέφαλο. Θα σε ρωτήσω κάτι. Το εμβόλιο τον κορονοϊό που αναπτύχθηκε τόσο πολύ και τόσο γρήγορα, πιστεύεις αν ήταν στην εποχή του εμβολίου για πώς τη λέγανε στη Σπιναλόγκα, για τη λέπρα, θα ήταν τόσο αποτελεσματικό αν ήταν σε εκείνη την εποχή? Έκανες το εμβολίο τον κορονοϊό? Ναι, οκ, σε αναγκάσανε. Αν δεν υπήρχε και ήμασταν στην εποχή εκεί και έπρεπε να σε βάλουν σε ένα νησί να κάτσει όλη τη ζωή, θα ήσουν ευχαριστημένος? Όχι. Απλά επειδή η επιστήμη έχει προχωρήσει θέλοντας και μη, αυτό το εμβόλιο βγήκε πιο γρήγορα και ήταν πιο ασφαλές. Μερικοί δεν το πιστεύετε, απλά λέω τι συμβαίνει στους περισσότερους ανθρώπους, τι πιστεύουν οι περισσότεροι άνθρωποι. Θα το πάω κι αλλιώς. Εσύ ο διαβητικός, παίρνεις χάπια για το διαβήτη. Είναι εγκεκριμένο το ΝΕΟΦ? Είναι. Ένα φάρμακο για τη σχιζοφρένεια, πιστεύεις ότι δίνει